70 βεντιλάτο 4.0. Το καλύτερο 70 τζάκι της αγοράς εδώ και 2 δεκαετίες. Με την τελευταία έκδοση, το εργοστάσιο πρόσθεσε 2 σειρές τεχνοπυρότουβλα δεξιά και αριστερά και με τις τρύπες πίσω στην πλάτη βάζει οξυγόνο πάνω στη φλόγα και το μονοξίδιο το κάνει διοξίδιο. Τα τεχνοπυρότουβλα κάνουν πυρόληση και με όλο αυτό το συνδυασμό μαντέμι, τεχνοπυρότουβλα, τεχνολογία, κόφτρα πάνω, πήρε την πιο δύσκολη πιστοποίηση Άρια Πουλίτα 4. Καθαρό περιβάλλον, η καλύτερη πιστοποίηση. Όλο μαντέμι, το τζάκι είναι όλο μαντέμι, που προσθέσαμε όπως είπαμε τα τεχνοπυρότουβλα. Πολύ καλή ποιότητα, κορυφαίο μαντέμι, G10, πρωτογενές, όχι ανακυκλώσιμο, όχι σκραπ. Εύκολο καθάρισμα, βγάζουμε πετάμε τη στάχτη. 2 αθόρυβα βεντιλατέρ δεξιά-αριστερά, ρουφάει τον κρύο αέρα από το σαλόνι, τον περνάει ανάμεσα στα 2 τυχώματα πίσω από την πλάτη, το βγάζει καυτό από εδώ. Οπότε μπορούμε να ζεστάνουμε άνετα πάνω από 100 τετραγωνικά. Μαντεμένια πόρτα, σφραγίζει τέλεια. Είναι ένα τζάκι για μια ζωή. Δεν θα στραβώσει ποτέ η πόρτα, δεν καπνίζει, δεν μυρίσει. Θα καίει πάντα λίγα ξύλα. Ελεγχόμενη καύση, πρωτογενής αέρας τον ανοίγουμε για να ανάψει. Μόλις ανάψει, κλείνουμε τον πολύ αέρα. Ανοίγουμε αεροκουρτίνα, κάνει ανάποδη καύση. Βάζει οξυγόνο από πάνω προς τα κάτω για να πετύχει την ανάποδη καύση και να μην λερώσει το τζάμι. Το τζάκι έχει κόνικο σχεδιασμό, στενεύει πίσω, οπότε μπορεί να μπει σε ήδη υπάρχοντα τζάκια και να τα μετατρέψει ενεργειακά, σαν κασέτα, αλλά μπορεί όμως να στηθεί και από την αρχή πάνω σε βάση εδώ, να μπουν παραγωγή, να κουμπώζουν σε περσίδες, όπως είναι εδώ, περσίδες. Αυτή είναι η παλιά σειρά με τις περσίδες ή με την καινούρια την τούνελ τώρα πλέον. Με την καινούρια την τούνελ μπορούμε να συνδέσουμε τους αραγωγούς εκεί και να βγάλουμε και εκτόνωση από την κυψοσανίδα και να πάρουμε και αέρα. Όπως είπα, το τζάκι είναι όλο μαντέμι, 142 κιλά μαντέμι. Είναι για μια ζωή, δεν πάθει τίποτα. Καίει πολύ λίγα ξύλα, με 2 κιλά την ώρα μπορείτε να ζεστάνετε πάνω από 100 τετραγωνικά αναλόγως στη διαρρύθμιση. Μπορεί να μετατρέψει οποιοδήποτε χτιστό τζάκι από απλώς ενεργειακό. Οπότε θα κερδίσετε σε κατανάλωση ξύλου από 5-6 κιλά την ώρα που καίτε θα πέσει στα 2 κιλά και θα ζεστάνετε όλο το σπίτι. Ενώ τώρα χάνετε τη ζέστη στην καμινάδα γιατί η απόδοσή σας είναι 15%. Με αυτό θα φτάσετε στο 80% απόδοση. Είναι τεράστια διαφορά, πολύ ξεκούραστη λειτουργία. Δηλαδή με 10-12 ξύλα όλη τη μέρα και όχι με 30-40 ξύλα μπορεί να ζεστάνετε άνετα 100 τετραγωνικά. Τα 2 βεντιλατέρ είναι τελείως αθόρυβα. Έχει αυτόματο ροστάτη που ξεκινάει στους 50 βαθμούς, 5 σκάλες. Αφής είναι, δηλαδή όσο ακουμπάμε ανεβαίνει η σκάλα, αθόρυβο τελείως. Τώρα δουλεύει αυτό το 80, αλλά είναι ακριβώς τα ίδια βεντιλατέρ. Και αν θέλουμε μπορούμε να το δουλέψουμε και χωρίς βεντιλατέρ, με κλειστό και με διακοπή ρεύματος. Ακόμα και με διακοπή ρεύματος ζεστάνει το σπίτι. Αυτό είναι το μυστικό, αυτό είναι το κέρδος, ότι δουλεύει παντός καιρού. Το σπίτι σας θα είναι ζεστό σε κάθε περίπτωση. Μαντέμι, 80% απόδοση, α συν ενεργειακή κλάση, 142 κιλά μαντέμι. Ένα τζάκι για μια ζωή.